Ελληνικά. Όνειρο στο Παρίσι. Μια ταινία μικρού μήκους. Παρίσι, η πόλη των ονείρων, νέο κεφάλαιο, νέα ζωή. Νόμιζα πως εδώ θα άλλαζαν όλα για μένα. Κόσμος περιμένει αγαπημένους, αγκαλιές, γέλια, χαρά, μα για μένα μόνο σιωπή. Κανείς να με υποδεχτεί, κανένα γνώριμο πρόσωπο, μόνο εγώ και η πορεία μου. Ίσως έτσι αρχίζουν τα μεγάλα ταξίδια, μόνος, με όνειρα και ελπίδες στις αποσκευές. Λένε, ο τρόπος που βλέπεις τον κόσμο αλλάζει τα πάντα. Τώρα, το Παρίσι είναι χρυσό όνειρο. Νέοι δρόμοι, νέα πρόσωπα, μια νέα ζωή ξετυλίγεται. Μέσα από αυτά τα μάτια όλα λάμπουν. Τέλεια. Αλήθεια ή ψευδαίσθηση. Ό,τι κι αν είμαι έτοιμος να εξερευνήσω, να ζήσω. Παρίσι, δείξε μου τι έχεις να προσφέρεις. Λένε, η πρώτη θέα κάτι μαγευτικού μένει αξέχαστη. Τώρα καταλαβαίνω γιατί. Εδώ νιώθω μικρός, ονειροπόλος που ξυπνά μες στο όνειρό του. Μα στην πόλη του έρωτα, στη στιγμή του δέους, γιατί σκέφτομαι μόνο εσένα. Είσαι πάντα έτσι, όμορφη, μαγευτική, άπιαστη. Ο πύργος του Άιφελ αλόβητος από το χρόνο, όπως η ανάμνησή σου. Τα 25, ακόμα εσύ. Ίσως κάποια πράγματα δεν αλλάζουν. Ίσως κάποια συναισθήματα μένουν σαν τον πύργο του Άιφελ, τη στιγμή αυτή, εσένα. Πριν τη δουν στη Νέα Υόρκη, στεκόταν εδώ, δώρο από έθνος σε έθνος. Σύμβολο ελπίδας, αγώνα και ανήκειν. Σαν το άγαλμα είμαι μεταξύ δύο κόσμων. Από πού ήρθα και πού ελπίζω να φτάσω. Ίσως η ελευθερία δεν είναι το που είσαι, αλλά ποιος γίνεσαι. Κανείς δεν είπε πόσο δύσκολο θα ήταν. Τα αγκάθια, η ουσία, οι τιμές, η μοναξιά. Το Παρίσι δεν είναι μόνο φώτα και έρωτας, είναι επιβίωση και νέα αρχή κάθε στιγμή. Όπως η αψίδα του θριάμβου στέκομαι μεταξύ παρελθόντος και μέλλοντος, ψάχνοντας τη θέση μου. Το μετρό όπου ο χρόνος δεν σταματά, τα πρόσωπα γίνονται ιστορίες, κάθε διαδρομή ένας προορισμός. Μα σε μια πόλη ονείρων η πραγματικότητα σκληρή. Πορτοφολάδες σαν σκιές χτυπούν πριν το καταλάβεις. Τη μια στιγμή εδώ, την άλλη κάτι έχεις χάσει. Ασφάλεια, επιβίωση στο Παρίσι, όχι συνήθεια. Gare du Nord, πολυσύχναστος, πύλη ονείρων και αγνώστου. Οι δρόμοι έξω αφηγούνται άλλη ιστορία, η ομορφιά ξεθοριάζει σε κάτι ομό, αληθινό. Άλλοι με ελπίδες, άλλοι με λύπη. Κανείς δεν βλέπει τον άλλον. Οι δρόμοι έξω, αλλιώτικοι από το Παρίσι των κάρτ ποστάλ, σκιές στις γωνιές, βλέμματα που καρφώνονται. Κάτι δεν πάει καλά. Δεν είναι φόβος του τόπου, είναι φόβος του αγνώστου. Λένε πως το Παρίσι είναι γεμάτο ευκαιρίες, μα για κάποιους οι πόρτες μένουν πάντα κλειστές. Ένα εστιατόριο, 2, 5, 10, πάντα η ίδια απάντηση. Nous n'avons besoin de personne, που σημαίνει δεν χρειαζόμαστε κανέναν. Το βιογραφικό στα χέρια μου βαραίνει με κάθε απόρριψη. Είμαι αόρατος ή απλά ανεπαρκής. Στην πατρίδα είχα όνειρα. Εδώ έχω αμφιβολίες. Μα δεν μπορώ να σταματήσω. Δεν θα σταματήσω. Το Παρίσι ίσως δεν με καλωσορίζει, μα σαν άγαλμα στέκω εκτεθειμένος, ευάλωτος μα άθραυστος. Ο αγώνας με γυμνώνει ως τον πυρήνα, μα η δύναμη δεν είναι σε αυτά που χάνω. Είναι σε αυτά που αρνούμε να παραδώσω. Χαμένος στο θόρυβο, στον αγώνα το βλέπω.
Ο Ιησούς δίνει αιώνια ζωή, ένα μήνυμα, ένα σημάδι. Ίσως η πίστη δεν αφορά το που είσαι, αλλά το να ξέρεις πως δεν είσαι μόνος. Με νέα ελπίδα πάω από τον πύργο του Άιφελ στην Νότρ Ντάμ, ψάχνοντας κάτι ανώτερο, σαν τον αέναο Σικουάνα. Στην πολύ άσχολη ζωή μου ποτέ δεν πίστεψα σε θεούς, προσευχές, θαύματα, μα σήμερα κάτι αλλάζει. Η Νότρ Ντάμ στέκει μπροστά μου, όχι απλά εκκλησία μα σύμβολο ελπίδας, κάτι πέρα από τη λογική. Ίσως η πίστη δεν είναι το να πιστεύεις, αλλά το να βρίσκεις δύναμη όταν τη χρειάζεσαι. Ένα κερί, ένα θυμίαμα, μια απλή πράξη, μα νιώθεις σαν παράδοση. Όχι στο Θεό, αλλά στην πίστη πως τα πράγματα θα αλλάξουν. Ίσως η πίστη δεν είναι αυτό που βλέπουμε, αλλά η δύναμη που μας δίνει να προχωρήσουμε. Ίσως η επιτυχία δεν είναι το να κερδίζεις ή να χάνεις. Ίσως είναι το να προχωράς μπροστά. Για πρώτη φορά. Δεν φοβάμαι το αύριο. Δεν έχω όλες τις απαντήσεις, αλλά έχω ελπίδα και αυτό αρκεί. Μία νέα αποστολή ξεκινά, όχι μόνο να επιβιώσω, αλλά να ζήσω. Ο ήλιος δύει, αλλά δεν τελειώνει. Τελειώνει έτοιμος για μια νέα αρχή. Το σκοτάδι ποτέ δεν διαρκεί. Όσο κι αν κρατάει νύχτα, το φως πάντα επιστρέφει. Το αύριο έρχεται και τώρα είμαι έτοιμος γι' αυτό. Το Παρίσι δεν είναι εύκολο, μα ίσως αυτό είναι το νόημα. Ήρθα εδώ ψάχνοντας ένα όνειρο, αλλά βρήκα κάτι καλύτερο. Βρήκα τον εαυτό μου. Οι χαρακτήρες που εμφανίστηκαν σε αυτή την ταινία.